Αυτό το βίντεο γυρίστηκε κατά τη διάρκεια της ημέρας, κάτι που συμβαίνει για πρώτη φορά στο κανάλι. Εδώ ο ταχυμεταφορέας θέλει να παραδώσει μερικά γλυκά, όταν ξαφνικά βλέπουμε τρεις ένοπλους ληστές να μπαίνουν γρήγορα σε ένα σπίτι και να κλέβουν αντικείμενα. Πιθανότατα έχετε παρατηρήσει ότι η συμπεριφορά του ταχυμεταφορέα είναι μάλλον παράξενη και ύποπτη, και θα έχετε δίκιο, γιατί από την αρχή αυτός ο ταχυμεταφορέας ήταν συνεργός στη ληστεία. Προσποιούμενοι ότι είναι ο ταχυμεταφορέας, κέρδισαν περισσότερη εμπιστοσύνη από τους κατοίκους και το εκμεταλλεύτηκαν. Ένα άλλο βίντεο δείχνει τον ίδιο ληστή, αλλά σε διαφορετικό σπίτι, να περιμένει κάποιον να ανοίξει την πόρτα. Αλλά αυτοί οι ιδιοκτήτες ήταν πιο έξυπνοι και δεν άνοιξαν την πόρτα. Στη συνέχεια, ο ψεύτικος ταχυμεταφορέας φέρεται να πηγαίνει σε άλλο σπίτι για να πραγματοποιήσει τη ληστεία. Δυστυχώς, αυτός ο ληστής και οι συνεργοί του δεν έχουν βρεθεί ακόμη. 7 Μαρτίου 2019. Το βίντεο δείχνει έναν άνδρα να πλησιάζει την πόρτα ενός σπιτιού. Ρίχνει λίγο υγρό από ένα δοχείο κοντά στην πόρτα και στη συνέχεια βγάζει έναν αναπτήρα από τη τσέπη του για να ανάψει το υγρό, προκαλώντας πυρκαγιά. Ευτυχώς αποφεύχθηκε η πυρκαγιά, καθώς το υγρό ήταν ντίζελ. Αν εμπρόκειτο για βενζίνη, η κατάσταση θα μπορούσε να ήταν αρκετά επικίνδυνη, αλλά ευτυχώς δεν υπήρξαν συνέπειες. Ωστόσο, για την απειλή του κατά της ζωής, κατηγορήθηκε για απόπειρα ανθρωποκτονίας. 2 Φεβρουαρίου 2022 στις 6 το πρωί, ένας άντρας με μια παράξενη λευκή μάσκα εμφανίζεται σε ένα από τα γκαράζ του σπιτιού. Ο άγνωστος άντρας έδεσε τα χέρια των ιδιοκτητών και άρχισε να ψάχνει στο γκαράζ για πολύτιμα αντικείμενα. Αφού τοποθετεί τα αντικείμενα στο πορτμπαγκάζ του φορτηγού, μπαίνει μέσα και φεύγει ήρεμα. Η αστυνομία αργότερα βρήκε το ΣΑΒ σε ένα πάρκινγκ εστιατορίου, αλλά χωρίς τον ληστή. Έκτοτε δεν έχει εμφανιστεί ποτέ. Και σε αυτό το βίντεο συμβαίνει κάτι απίστευτο. Το βίντεο δείχνει ένα μακρινό φως που τρεμοπαίζει, καθώς εκείνη τη στιγμή εμφανίζεται πυρκαγιά. Οι κάτοικοι έτρεξαν γρήγορα στους γείτονές τους για να τους προειδοποιήσουν για την επερχόμενη καταστροφή και να τους σώσουν. Χάρη σε αυτό, οι κάτοικοι κατάφεραν να εκενωθούν εγκαίρως και να ξεφύγουν από τη φωτιά. Το σπίτι που φαίνεται σε αυτό το βίντεο επέζησε, καθώς η φωτιά δεν έφτασε εγκαίρως. Φίλοι, σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε μέχρι εδώ. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε like και να εγγραφείτε σε αυτό το κανάλι. Αυτό θα με βοηθήσει να συνεχίσω να σας μεταφέρω ενδιαφέρουσες στιγμές και γεγονότα για εσάς. Τα λέμε σύντομα!